Λοιπόν, για παιδιά, έχουμε εδώ ένα σερβερ των Clonecraft για το Minecraft 1.64. Βλέπουμε εδώ το αυτός είναι ο owner. Θα γράψω πείτε για στο YouTube. Ωραία. Βλέπουμε εδώ, πατήσουμε warps. Δεν έχω και permissions. Να, το πάτησαν. Πάμε τώρα που να πάμε. Κάνουμε, δεν ξέρω. Να, ωραία, ας πάμε. Warp parkour. Τι γράφει. Λοιπόν, parkour εδώ βλέπω. Ωραίο. Είναι καλό. Είναι και δύσκολο. Ωραία. Πάμε πίσω spawn. Βλέπουμε εδώ, βλέπουμε. Black. Αυτά. Key tools. Bread. Αυτά είναι τα key tools. Σου δίνει iron boots, αυτά όλα αυτά. Αυτά είναι τα διπλά που έχω. Κάτσε από τον owner. Να σε δούμε. Ωραία. Κάτσε να δείτε τον owner. Είναι ο Minecraft TV.com. Έτσι λέγεται. Άντε ρε. Καλό, ok. Από εδώ και από εδώ είναι το wild. Οι φύλακες. Τι άλλο να πάμε και σε ένα τελευταίο. Πάμε warp shop. Έχει και paintball, mini games, donates. Θα σας δείξω και τα donates. Βασικά θα σας δείξω τα donates γιατί time before next teleport. Να. Έτσι, ας μην ακολουθούμε. Συγγνώμη γι' αυτό. Και εδώ είναι τα donates. VIP. Super VIP. Ωραία. Τι άλλο έχει. Το YouTuber Fly. Αυτά. Λοιπόν, αυτός ήταν ο server clonecraft.minecraft.gs νομίζω, ναι. Θα σας στείλω το IP στο description. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Άμα θέλετε μπείτε στο server, είναι 10 slots, είναι η τράτου. Και ναι, γεια σας.